Η Σοφία Λόρεν, η διαχρονική Ιταλίδα καλονή και μια από τις πιο διάσημες ηθοποιούς στην ιστορία του κινηματογράφου, έχει γοητεύσει το κοινό εδώ και δεκαετίες με τις εκπληκτικές ερμηνείες της και την αδιαμφισβήτητη γοητεία της. Γνωστή για την κομψότητα, το ταλέντο και τη διαρκή παρουσία της στο Χόλιγουντ, η καριέρα της Λόρεν εκτείνεται σε περισσότερα από 70 χρόνια, καθιστώντας την ένα παγκόσμιο είδωλο. Όπως είπε κάποτε ο Ρίτσαρντ Μπάρτον, ο συμπρωταγωνιστής της στο Brief Encounter, όμορφα καστανά μάτια σε ένα υπέροχα ψωριάρικο, σχεδόν σατανικό πρόσωπο. Απίστευτα έξυπνα. Νίκησε με 2 φορές στο Scrabble. Τώρα, στα 90 της, η Σοφία Λόρεν επιτέλους ανοίγεται για τις μυστικές ερωτικές σχέσεις που διαμόρφωσαν τη ζωή της, αποκαλύπτοντας ιστορίες που παρέμειναν κρυφές για δεκαετίες. Αν θέλετε περισσότερες συναρπαστικές πληροφορίες για τη ζωή αυτού του θρυλικού στάρ, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο και να εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερο περιεχόμενο. Τα πρώτα χρόνια της ζωής της Σοφίας Λόρεν ήταν κάθε άλλο παρά λαμπερά και σημαδεύτηκαν από δυσκολίες και αντιξοότητες. Η τροφός της κάποτε την σχολίασε με σκληρότητα ότι ήταν το πιο άσχημο παιδί που έχω δει ποτέ. Η Λόρεν μεγάλωσε σε συνθήκες ακραίας φτώχειας, ζώντας με τη μητέρα της και πολλούς συγγενείς στο σπίτι των παππούδων της, όπου μοιραζόταν ένα υπνοδωμάτιο με 8 άλλους. Η Σοφία Κωνστάντζα Μπριγκίντα Βιλιάνη Σικολόνε γεννήθηκε στις 28. Γεννήθηκε τον Σεπτέμβριο του 1934 στην κλινική Ρετζίνα Μαργερίτα στη Ρώμη της Ιταλίας. Τα παιδικά της χρόνια ήταν ασυνήθιστα. Ο πατέρας της, Ρικάρντο Σικολόνε, πολιτικός μηχανικός, ήταν γνωστός για την αποπλάνηση νεαρών ηθοποιών συμπεριλαμβανομένης της μητέρας της Λόρεν, Ρομίλντα Βιλανή. Η Ρομίλντα, η οποία έμοιαζε με την Γκρέτα Γκάρμπο και ονειρευόταν να γίνει ηθοποιός, είχε την ευκαιρία να γίνει ισοσίας της Γκάρμπο στο Χόλιγουντ. Ωστόσο, οι συνθήκες άφησαν αυτήν και τη Σοφία άπορους αφότου ο Ρικάρντο της άφησε. Η Λόρεν σπάνια έβλεπε τον πατέρα της, ο οποίος αρνούνταν να αναγνωρίσει τη μικρότερη αδερφή της Μαρία, η οποία γεννήθηκε το 1938 και της αρνήθηκε το επώνυμό του. Αυτό πλήγωσε βαθιά την οικογένεια και χρόνια αργότερα, αφού η Λόρεν είχε γίνει διάσημη, πλήρωσε τον πατέρα της ώστε η Μαρία να μπορέσει επιτέλους να πάρει το επώνυμό του, αντανακλώντας την τεταμένη σχέση τους. Η Λόρεν μεγάλωσε σε μια από τις φτωχότερες γειτονιές της Ιταλίας, κοντά στη Νάπολη. Η μητέρα της πάλευε να επιβιώσει, ενώ οι ανέσεις της βιομηχανίας του θεάματος φαινόνταν ανέφικτες. Η παιδική ηλικία της Λόρεν ήταν μια συνεχής πάλη ενάντια στην πείνα, με τη μητέρα της να ζητιανεύει συχνά για φαγητό και μερικές φορές να επιστρέφει μόνο με μια πατάτα ή μια χούφτα ρύζι. Κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, καθώς οι σύμμαχοι βάδιζαν στην Νάπολη, η Λόρεν δεν αναγνώρισε καν ένα κομμάτι σοκολάτας που της έριξε ένας στρατιώτης. Οπότε η ξένη αγορά ήταν τόσο μεγάλη πολυτέλεια. Οι πόροι ήταν τόσο σπάνιοι που η μητέρα της κάποτε έπαιρνε νερό από το ψυγείο ενός αυτοκινήτου για να ταΐσει τα παιδιά της. Ο πόλεμος έφερε περαιτέρω κινδύνους, ιδιαίτερα στο Ποτσουόλι, όπου ο Λόρεν τραυματίστηκε από ένα κομμάτι εκρηκτικών κατά τη διάρκεια αεροπορικής επιδρομής, αφήνοντας μία ουλή στο πηγούνι του που αργότερα καλύφθηκε με μακιγιάζ. Μετά τον πόλεμο, η οικογένεια μετακόμισε στη Νάπολη και στη συνέχεια επέστρεψε στο Ποτσουόλι. Για να επιβιώσει, η γιαγιά της Λόρεν, η Λουίζα, άνοιξε ένα μικρό μαγαζί στο σαλόνι της, πουλώντας σπιτικό λικέρ από κεράσι. Η Λόρεν βοηθούσε σερβίροντας τραπέζια και πλένοντας πιάτα, ενώ η μητέρα της έπαιζε πιάνο και η αδερφή της τραγουδούσε για τους Αμερικανούς στρατιώτες που βρίσκονταν εκεί κοντά. Αλλά καθώς ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος μάστιζε την Ευρώπη, φέρνοντας δυστυχία και πείνα, η τύχη της Λόρεν άρχισε να αλλάζει. Στα 14 της, η Λόρεν υπέστη μια σωματική μεταμόρφωση
αναπτύσσοντας τις καμπύλες που θα γίνονταν το σήμα κατά τεθέν της. Θυμόταν την ευχαρίστηση να περπατάει στον δρόμο, να τραβάει την προσοχή και να τραβάει την προσοχή των πρακτορείων μοντέλων. Αυτή η πρωτόγνωρη γοητεία άνοιξε πόρτες στην Ιταλική κινηματογραφική βιομηχανία. Ωστόσο, κατά την παιδική της ηλικία, χλευαζόταν λόγω του υποβάθρου της, καθώς η μητέρα της δεν είχε παντρευτεί ποτέ τον πατέρα της. Μέχρι την ηλικία των 14 ετών θεωρούνταν άσχημο παπάκι, με τα παρατσούκλια πορανκά, το ραβδί και οδοντογλυφίδα, λόγω της λεπτής σιλουέτας της. Αλλά η Λόρεν απέδειξε ότι οι Ινταΐδες της έκαναν λάθος συμμετέχοντας σε διαγωνισμούς ομορφιάς. Για τον πρώτο της διαγωνισμό, η γιαγιά της έραψε ένα φόρεμα από μια ροζ κουρτίνα, καθώς δεν είχαν χρήματα. Το 1950 κέρδισε τον τίτλο της Μις Κομψότητας στον διαγωνισμό Μις Ιταλία. Παρά τον αγώνα για επιβίωση, η Λόρεν βρήκε παρηγοριά στον κινηματογράφο. Κατά τη διάρκεια των αεροπορικών επιδρομών, αναζήτησε καταφύγιο στους κινηματογράφους, γοητευμένη από αστέρες όπως η Ρίτα Χέιγουορθ και η Γκρέτα Γκάρμπο. Αυτές οι κινηματογραφικές εμπειρίες την ενέπνευσαν και της άνοιξαν τον δρόμο για να γίνει η εμβληματική ηθοποιός που είναι σήμερα. Ένα τολμηρό εγχείρημα για τη μεγάλη οθόνη. Στα 16 της, η Σοφία Λόρεν ξεκίνησε την υποκριτική της καριέρα σε έναν ρόλο χωρίς τίτλο, ως κομπάρσος, στην ταινία του 1950 «Ένα Quo Vadis». Στα πρώτα της χρόνια, ανέλαβε δευτερεύοντες ρόλους σε ιταλικές ταινίες όπως η Έρα Λούι, Σι και Λα Φαβορίτα. Η καριέρα της πήρε μια καθοριστική τροπή όταν ο σκηνοθέτης Κάρλο Πόντι της έδωσε μια νέα ταυτότητα και την μετονόμασε σε Σοφία Λόρεν, ένα όνομα εμπνευσμένο από τη Σουηδέζα ηθοποιό Μάρθα Τόρενς. Το 1953 η Λόρεν ανέλαβε τον πρώτο της πρωταγωνιστικό ρόλο στην ταινία Αΐντα, μια ερμηνεία που έτυχε θερμών επένετων κριτικών. Η μεγάλη της επιτυχία ήρθε όταν επιλέχθηκε για την ταινία «Ο Χρυσός της Νάπολης», σε σκηνοθεσία Βιτόριο Ντε Σίκα, η οποία την όθησε στη διεθνή φήμη. Λίγο αργότερα συνεργάστηκε συχνά με τον Μαρτσέλο Μαστρογιάννη, πρωταγωνιστώντας σε ταινίες όπως «Too Bad She's Bad» και «La Bella Mugnaia», μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 1950. Η Λόρεν είχε υπογράψει συμβόλαιο 5 ταινιών με την Paramount Pictures, εδραιώνοντας την θέση της στο Hollywood. Ανάμεσα στις πιο αξιοσημείωτες ταινίες της από αυτή την περίοδο είναι η «Επιθυμία κάτω από τις φτελιές», μαζί με τον Άντονι Πέρκινς, «Πλοίο σπιτιού» με τον Κάρι Γκραντ και η «Έλα με ροζ καλσόν». Ο πιο πρωτοποριακός ρόλος της Λόρεν ήταν στην ταινία «Δύο γυναίκες» σε σκηνοθεσία Ντε Σίκα. Αρχικά, η Λόρεν επέμεινε να υποδηθεί τη μητέρα, μια απόφαση που απέδωσε καρπούς όταν η ερμηνεία της χάρισε το Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου. Έγινε η πρώτη ηθοποιός που κέρδισε Όσκαρ για ρόλο που δεν μιλούσε αγγλικά. Καθ' όλη τη δεκαετία του 1960, η Λόρεν εδραίωσε τη θέση της ως μία από τις πιο περιζήτητες ηθοποιούς στον κόσμο, με πρωταγωνιστικούς ρόλους σε ταινίες όπως το «El Cid», η πτώση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας και ο Ιταλικός γάμος, κάτι που της εξασφάλισε μία δεύτερη υποψηφιότητα για Όσκαρ. Μεταξύ 1964 και 1977 κέρδισε 4 χρυσές σφαίρες απαάου γυναικείου ρόλου. Αφού έγινε μητέρα το 1968, η Λόρεν μείωσε την κινηματογραφική της δουλειά, αλλά συνέχισε να αναλαμβάνει σημαντικούς ρόλους σε ταινίες όπως το The Cassandra Crossing, το A Special Day και το Firepower. Επίσης μεταπήδησε στην τηλεόραση, παίζοντας τον ομώνυμο ρόλο στην ταινία Aurora και υποδιόμενη τον εαυτό της και τη μητέρα της στη βιογραφική ταινία Σοφία Λόρεν. Τη δεκαετία του 1980, η Λόρεν επέκτηνε την καριέρα της λανσάροντας τις δικές της σειρές αρωμάτων και γυαλιών και συνέχισε να ενεργεί επιλεκτικά.
απέρριψε ρόλους σε δημοφιλείς τηλεοπτικές σειρές όπως το Dynasty και το Falcon Crest για να επικεντρωθεί στην οικογένειά της. Το 1991 τιμήθηκε με το Όσκαρ τιμητικής αναγνώρισης, αναγνωρίζοντάς την ως έναν πραγματικό θησαυρό του παγκόσμιου κινηματογράφου. Τις δεκαετίες του 1990 και του 2000, οι κινηματογραφικές εμφανίσεις της Λόρεν ήταν λιγότερο συχνές αλλά σημαντικές. Πρωταγωνίστησε στην ταινία Ready to Wear του Ρόμπερτ Altman, η οποία έλαβε υποψηφιότητα για Χρυσή Σφαίρα και σημείωσε μεγάλη εισπρακτική επιτυχία στις ΗΠΑ με την ταινία Grumpy Old Man. Η Λόρεν συνέχισε να λαμβάνει βραβεία, συμπεριλαμβανομένου του ειδικού Grand Prix of the Americas Awards στο Παγκόσμιο Φεστιβάλ Κινηματογράφου του Μόντρεαλ το 2001. Το 2009, η Λόρεν έκανε μια αξιοσημείωτη επιστροφή στον αμερικανικό κινηματογράφο με την ταινία 9 του Ρομπ Μάρσαλ, την πρώτη της μεγάλη ταινία του Hollywood μετά από 14 χρόνια. Συνέχισε να εργάζεται επιλεκτικά, εμφανιζόμενη στην ιταλική μίνι σειρά La mia casa è piena di specchi και επανενωμένη με τον γιο της Εντοάρντο Πόντι για την ταινία The Human Voice. Ο πιο πρόσφατος αναγνωρισμένος ρόλος της Λόρεν ήρθε το 2020 στην ταινία The Life Ahead, στην οποία υποδίθηκε μια επιζήσασα του ολοκαυτώματος και έλαβε πολλά βραβεία για την ερμηνεία της. Η εξαιρετική καριέρα της Λόρεν της έφερε διεθνή αναγνώριση, συμπεριλαμβανομένου ενός Όσκαρ για το σύνολο του έργου της το 1991 και ενός Χρυσού Λέοντα για το σύνολο του έργου της στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Βενετίας το 1998. Παράλληλα με τις υποκριτικές της διακρίσεις, η Λόρεν έγινε πρωτοσέλιδο τη δεκαετία του 1980 για την ένθερμη υπεράσπιση των δικαιωμάτων των ζώων. Το 2010 έλαβε το αναγνωρισμένου κύρους βραβείο Premium Imperial Award for Theatre Film από την Ιαπωνική Ένωση Τέχνης. Μόνο αυτός. Μετά την επιτυχία του ρόλου της στην ταινία «Η ζωή μπροστά», η Σοφία Λόρεν αφιέρωσε χρόνο για να αναλογιστεί τα πρώτα ορόσημα που διαμόρφωσαν την καριέρα της. Μία από αυτές τις σημαντικές στιγμές ήταν η συμμετοχή της στον διαγωνισμό Miss Italia του 1950. Παρά την περιορισμένη εμπειρία της, η εντυπωσιακή ερμηνεία της Λόρεν προσέλκυσε την προσοχή πολλών, συμπεριλαμβανομένου του διάσημου παραγωγού ταινιών Κάρλο Πόντι. Ο Πόντι, ο οποίος συμμετείχε τόσο σε διαγωνισμούς ομορφιάς όσο και σε κινηματογραφικές παραγωγές, γρήγορα αναγνώρισε τις δυνατότητές της και της πρότεινε να αλλάξει το όνομά της σε Σοφία Λόρεν. Πίστευε ότι αυτό το νέο όνομα θα την έκανε πιο ελκυστική στο διεθνές κοινό, ιδιαίτερα στο Hollywood. Η Πόντι, ήδη μια καθιερωμένη προσωπικότητα στην Ιταλική κινηματογραφική βιομηχανία, ήταν πολύ μεγαλύτερη από τη Λόρεν και παντρεμένη με παιδιά. Ήταν έρωτας με την πρώτη ματιά και για τις δύο μας. Γνωριστήκαμε σε έναν διαγωνισμό ομορφιάς στη Ρώμη όταν ήμουν 16 ετών και ήταν στην κριτική επιτροπή, είπε στην Sydney Morning Herald το 2019. Έτσι αρχίσαμε να βλεπόμαστε ως φίλοι και μετά τα πράγματα έγιναν σοβαρά. Ήμασταν πραγματικά ερωτευμένοι. Η διαφορά ηλικίας των 21 ετών θα θεωρούνταν ταμπού με βάση τα σύγχρονα δεδομένα, ειδικά δεδομένης της νεαρής ηλικίας της Λόρεν, αλλά αυτή και οι Πόντι γρήγορα μπλέχτηκαν. Κατάλαβα αμέσως ότι ήταν κάτι αξιοσημείωτο. Υπήρχε κάτι πάνω της που της έδινε ένα είδος φώτισης. Λέγεται ότι σχολίασε ο Πόντι για την ηθοποιό. Παρόλα αυτά ξεκίνησε μια στενή επαγγελματική σχέση με τη νεαρή ηθοποιό. Αρχικά, οι δυο τους διατήρησαν την εμφάνιση μιας πλατωνικής φιλίας. Ωστόσο, όταν η Λόρεν έγινε 19 ετών, η ρομαντική τους σχέση δημοσιοποιήθηκε. Για τη Λόρεν, η οποία είχε μεγαλώσει χωρίς σταθερή πατρική φιγούρα, ο Πόντι προσέφερε τόσο συναισθηματική υποστήριξη όσο και ένα αίσθημα ασφάλειας. Η σχέση τους βάθινε
με τον Πόντι να ενεργεί ως μεντοράς της και να καθοδηγεί την ακμάζουσα καριέρα της στη βιομηχανία του κινηματογράφου. Ο έρωτάς τους, ωστόσο, δεν ήταν χωρίς σημαντικές προκλήσεις. Οι αυστηρές καθολικές αξίες της Ιταλίας σήμαιναν ότι το διαζύγιο ήταν απαγορευμένο, γεγονός που δημιουργούσε νομικές και κοινωνικές επιπλοκές για το ζευγάρι. Ο Πόντι ήταν ακόμα παντρεμένος με την πρώτη του σύζυγο, Τζουλιάνα Φιάστρη, με την οποία απέκτησε μία κόρη και έναν γιο. Παρόλα αυτά, ο Πόντι έκανε πρόταση γάμου στη Λόρεν και εκείνη δέχτηκε με ενθουσιασμό, δείχνοντας μάλιστα στη μητέρα της το δαχτυλίδι «Αβών αραβώνασι», «Αργυρκάντα τβιλτερίδι αραβώνων». Ωστόσο, ερωτήματα σχετικά με την καταλληλότητα της σχέσης τους, ιδιαίτερα τη διαφορά ηλικίας και την οικογενειακή κατάσταση του Πόντι, τους βασάνιζαν έντονα. Για να επιλύσει την κατάσταση, ο Πόντι πήρε διαζύγιο στο Μεξικό. Αυτός και η Λόρεν μετακόμισαν στις Ηνωμένες Πολιτείες και παντρεύτηκαν δια αντιπροσώπου για να παρακάμψουν τους αυστηρούς νόμους περί διαζυγίου της Ιταλίας. Αυτή η συμφωνία, ωστόσο, δεν τους απάλλαξε από την αντιπαράθεση. Στην Ιταλία, ο γάμος τους εξακολουθούσε να θεωρείται παράνομος, με αποτέλεσμα να κατηγορηθεί ο Πόντι για διγαμία και η Λόρεν για συμβίωση χωρίς να είναι παντρεμένη. Τα νομικά προβλήματα προσέθεσαν περαιτέρω περιπλοκότητα στη σχέση τους, αν και συνέχισαν να παρουσιάζουν ένα ενωμένο μέτωπο. Παρά τις προσωπικές αυτές προκλήσεις, ο Πόντι έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην καριέρα της Λόρεν. Έκανε την παραγωγή αρκετών ταινιών του Hollywood που ανέδειξαν το ταλέντο της και τη βοήθησαν να καθιερωθεί ως διεθνής στάρ. Μέχρι το 1960 το ζευγάρι είχε επιστρέψει στην Ιταλία, αλλά τα νομικά τους προβλήματα συνεχίστηκαν. Στο δικαστήριο αρνήθηκαν ότι ήταν νόμιμα παντρεμένοι και το 1962 ο γάμος τους ακυρώθηκε. Σε μια τολμηρή κίνηση, η Πόντι σχεδίαζε να διευκρινίσει την οικογενειακή της κατάσταση. Αυτός και η Τζουλιάνα μετακόμισαν στη Γαλλία με τη Λόρεν, όπου το διαζύγιο ήταν νόμιμο και προσφερόταν η δυνατότητα απόκτησης της υπηκοότητας. Έχοντας μεγαλώσει σε ένα διαλυμένο σπίτι, η Λόρεν ονειρευόταν μια οικογενειακή ζωή που να συμμορφωνόταν με τις συμβάσεις της καθολικής Ιταλικής κοινωνίας της εποχής. Αυτό που ήθελα ήταν μια νόμιμη οικογένεια, είχε δηλώσει στο Vanity Fair το 2012, ένας νόμιμος σύζυγος, παιδιά, μια οικογένεια όπως όλες οι άλλες. Ήταν λόγω της εμπειρίας που είχα με τον πατέρα μου. Αλλά δεν θα το καταλάβαινε αυτό με τον Πόντι, τουλάχιστον όχι αμέσως. Μόλις το 1965, η Τζουλιάνα Πόντι χώρισε οριστικά και την επόμενη χρονιά αυτός και η Λόρεν μπόρεσαν να παντρευτούν νόμιμα με πολιτικό γάμο στις Σεβρές της Γαλλίας. Η νέα τους ιδιότητα ως Γάλλων πολιτών διευκολύνθηκε από τον τότε Γάλλο πρωθυπουργό Ζορζ Πομπιντού, γεγονός που τους επέτρεψε να ζήσουν επιτέλους χωρίς φόβο νομικών επιπτώσεων. Ο μακρύς δρόμος για την εξασφάλιση του γάμου τους είχε επιτέλους τελειώσει και ο δεσμός τους έγινε ισχυρότερος τα χρόνια που ακολούθησαν. Ο γάμος τους διήρκεσε αρκετές δεκαετίες μέχρι τον θάνατο του Πόντι το 2007 σε ηλικία 94 ετών από πνευμονικές επιπλοκές. Ωστόσο, η ζωή του ζευγαριού δεν ήταν χωρίς προσωπικές δυσκολίες. Η Λόρεν αντιμετώπισε σπαρακτικές προκλήσεις με την υπογονιμότητα και υπέστη αρκετές αποβολές οι οποίες την πλήττουν συναισθηματικά. Τα ταμπλόιντ, πάντα σε αναζήτηση σκανδάλου, έκαναν έντονες εικασίες για τις δυσκολίες της με την εγκυμοσύνη, αυξάνοντας την πίεση του κοινού σε μία ήδη οδυνηρή κατάσταση. Παρά τις αντιξοότητες, η Λόρεν και ο Πόντι τελικά καλωσόρισαν δύο γιους, τον Κάρλο Πόντι Τζούνιορ, γεννημένο το 1968, και τον Εντοάρντο Πόντι, γεννημένο στις 6 Ιανουαρίου 1963. Η άφιξη των παιδιών τους έφερε τεράστια χαρά στη Λόρεν, η οποία επιθυμούσε από καιρό μια οικογένεια. Αν και η καριέρα της παρέμεινε σημαντική, η Λόρεν έστρεψε το μεγαλύτερο μέρος της προσοχής της στην οικογενειακή της ζωή.
Ο ισχυρός δεσμός που είχε με τον Πόντι παρέμεινε κεντρικός στην προσωπική και επαγγελματική της πορεία και συχνά τον θεωρούσε ως την κινητήρια δύναμη πίσω από την αξιοσημείωτη επιτυχία της, εγκαταλείποντας τις σχέσεις της με το Χόλιγουντ. Ενώ ο Κάρλο Πόντι πάλευε με την ανεπίλητη οικογενειακή του κατάσταση, η Σοφία Λόρεν βρέθηκε στο επίκεντρο της αγάπης ενός άλλου άνδρα, του είδωλου του Χόλιγουντ Κάρι Γκραντ. Οι δυο τους γνωρίστηκαν το 1956 κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων της ταινίας «Η υπερηφάνεια και το πάθος». Η γνωριμία τους ήταν ανάλαφρη, με τον Γκραντ να πειράζει τη Λόρεν προσποιούμενος ότι την περνάει για μία άλλη ηθοποιό. Ήταν μία απίθανη αρχή για αυτό που σύντομα θα εξελισσόταν σε μια βαθιά φιλία και τελικά σε ένα ειδήλιο. Ο Γκραντ, ο οποίος ήταν παντρεμένος με την τρίτη σύζυγό του εκείνη την εποχή, εμπιστεύτηκε τα προβλήματά του στη Λόρεν. Η Λόρεν βρισκόταν επίσης σε μια περίπλοκη κατάσταση. Αν και ήταν ερωτευμένη με τον Πόντι, εκείνος δεν είχε ακόμη χωρίσει με τη σύζυγό του Τζουλιάνα, αφήνοντας τη σχέση τους σε αδιέξοδο. Η χημεία μεταξύ της Λόρεν και του Γκραντ εντάθηκε και σύντομα ξεκίνησαν μία σχέση. Ο Γκραντ, φανερά ερωτευμένος, κυνηγούσε με πάθος τη Λόρεν. Έφτασε στο σημείο να της ζητήσει να πρωταγωνιστήσει μαζί του στην ταινία του 1958 Houseboat, έναν ρόλο που αρχικά προοριζόταν για τη σύζυγό του, Betsy Drake. Ο Γκραντ κατέκλυσε τη Λόρεν με ερωτικά γράμματα και δώρα και ήθελε κάτι περισσότερο από μια απλή σχέση. Ήθελε να την παντρευτεί. Η Λόρεν, ωστόσο, ήταν διχασμένη. Αν και θεωρούσε τον Γκραντ έναν υπέροχο άντρα, γοητευτικό, όμορφο και βαθιά ρομαντικό, καταλάβαινε το μέγεθος της απόφασης που έπρεπε να πάρει. Η Λόρεν περιέγραψε αυτή τη φορά ως μια περίεργη φάση στη ζωή της, διχασμένη ανάμεσα στην αυξανόμενη αγάπη της για τον Γκραντ και τη δέσμευσή της στον Πόντι. Ήξερε ότι η επιλογή του Γκραντ θα είχε σημαντικές συνέπειες. Η Κάρι ήταν ερωτευμένη μαζί μου και ήθελε να τον παντρευτώ, αποκάλυψε αργότερα, αλλά αυτό θα σήμαινε ότι θα άφηνα τον Κάρλο και θα δημιουργούσα ένα τεράστιο σκάνδαλο. Η Λόρεν γνώριζε επίσης πως είχε φερθεί ο αμερικανικός τύπος στην Ίγκριντ Μπέργκμαν όταν άφησε τον σύζυγό της για τον σκηνοθέτη Ρομπέρτο Ροσελίνι και φοβόταν μία παρόμοια αντίδραση. Παρά το βάθος των συναισθημάτων της για τον Γκραντ, η Λόρεν συνειδητοποίησε ότι είχε μία επιλογή να κάνει, να μείνει με τον Πόντι και να χτίσει μία ζωή στην Ιταλία ή να τον αφήσει για τον Γκραντ και να ξεκινήσει μία νέα ζωή στις Ηνωμένες Πολιτείες. «Έπρεπε να πάρω μια απόφαση», είπε στο Vanity Fair. «Ο Κάρλο ήταν Ιταλός, ήταν μέρος του κόσμου μου. Τελικά επέλεξε να μείνει με τον Πόντι, μια απόφαση για την οποία δεν μετάνιωσε ποτέ. Αυτό με έκανε να νιώσω ότι είχα κάνει τη σωστή επιλογή», σκέφτηκε. Αν και η Γκραντ ήταν συντετριμμένη, η Λόρεν ήξερε ότι ο Πόντι ήταν ο κατάλληλος άντρας για εκείνη. Η σχέση τους άφησε μια ανεξίτηλη εντύπωση στην Γκραντ, η οποία δεν σταμάτησε ποτέ να αγαπάει τη Λόρεν. Μετά τα γυρίσματα της ταινίας Houseboat, η Γκραντ της έστειλε ένα μπουκέτο με κίτρινα τριαντάφυλλα ως αποχαιρετιστήριο δώρο. Η Λόρεν έδωσε τα λουλούδια στον Πόντι στην πτήση της επιστροφής της και εκείνος αντέδρασε ζηλότυπα, χτυπώντας την σε μια έκρηξη θυμού. «Δεν ήταν ωραίο πράγμα», παραδέχτηκε η Λόρεν, αλλά στα νιάτα της το εξέλαβε ως ένδειξη της αγάπης του. «Νόμιζα ότι αν θύμωνε και ζήλευε, σήμαινε ότι με αγαπούσε», είπε. Χρειάστηκε σχεδόν μια δεκαετία για να παντρευτούν η Λόρεν και ο Πόντι, κυρίως λόγω των επιπλοκών που περιέβαλαν τον προηγούμενο γάμο του Πόντι. Τελικά παντρεύτηκαν το 1966, αφού το διαζύγιο του Πόντι οριστικοποιήθηκε στη Γαλλία, όπου και οι δύο είχαν αποκτήσει την υπηκοότητα. Μέχρι τότε, το αστέρι της Λόρεν έλαμπε πιο φωτεινά από ποτέ και είχε γίνει μια από τις πιο περιζήτητες ηθοποιούς στον κόσμο. Αμέσως μετά το γάμο της με τον Πόντι,
Η Λόρεν πρωταγωνίστησε δίπλα στον Μάρλον Μπράντο στην κωμωδία του 1967 «Λογίστρια από το Χονγκ Κονγκ». Ο επαγγελματισμός της δοκιμάστηκε ωστόσο όταν ο Μπράντο έκανε μια ανεπιθύμητη πρόταση. «Ξαφνικά έβαλε τα χέρια του πάνω μου», θυμήθηκε η Λόρεν. Η απάντησή της ήταν γρήγορη και δυναμική. «Μην το ξανακάνεις αυτό ποτέ». Θυμήθηκε πόσο μικρός και ευάλωτος φάνηκε ο Μπράντο μετά την επίπληξή της. Αν και δεν επέδειξε ποτέ ξανά τέτοια συμπεριφορά, η συνεργασία μαζί του δυσκόλεψε από εκείνο το σημείο και μετά. Αυτή δεν ήταν η πρώτη φορά που η Λόρεν απέρριπτε τις προτάσεις διάσημων ανδρών. Ο Βρετανός κωμικός Πίτερ Σέλερς την είχε επίσης ερωτευτεί παράφορα, ενώ εργάζονταν μαζί στην ταινία «Οι Εκατομμυριούχοι» το 1960. Ο Σέλερς ήταν τόσο ερωτευμένος με τη Λόρεν που άφησε τη σύζυγό του, Αν Χάου, και τα 2 παιδιά τους. Όταν η κόρη του τον ρώτησε αν την αγαπούσε ακόμα, ο Σέλερς απάντησε σπαρακτικά: «Φυσικά και την αγαπώ, αγάπη μου, απλώς όχι τόσο όσο τη Σοφία Λόρεν». Η αιμονή του άφησε πίσω της μια προσωπική καταστροφή, ενώ ο Χάου θρήνησε που ο Σέλερς είχε ξετρελαθεί εντελώς με την Ιταλίδα Καλονή. Η άνοδος της Σοφίας Λόρεν στη φήμη ήταν αποτέλεσμα χρόνων αφοσίωσης με την υποστήριξη της μητέρας και μέντορα της Κάρλο Πόντι. Αλλά το ταξίδι της στο Χόλιγουντ δεν ήταν καθόλου ομαλό, ειδικά όταν επρόκειτο να συνεργαστεί με δύσκολους και εγωιστές συμπρωταγωνιστές. Μία από τις πιο προβληματικές συναντήσεις που είχε ήταν με τον Μάρλον Μπράντο, η συμπεριφορά του οποίου άφησε μια διαρκή αρνητική εντύπωση στη Λόρεν. Το 1967 η Λόρεν και ο Μπράντο πρωταγωνίστησαν στην ταινία «Μια κόμισσα από το Χονγκ Κονγκ». Από την αρχή η συμπεριφορά του Μπράντο ήταν ακατάλληλη. Εισέβαλε απροειδοποίητα στο καμαρίνι της Λόρεν στο Paramount και αμέσως την επέκρινε, σχολιάζοντας ψυχρά ότι το έργο τέχνης της έδειχνε ότι ήταν συναισθηματικά διαταραγμένη και χρειαζόταν ψυχιατρική βοήθεια. Αυτή ήταν μόνο η αρχή των προσπαθειών του Μπράντο να υποτιμήσει και να αναστατώσει τη Λόρεν. Ακόμα και πριν ξεκινήσουν τα γυρίσματα, ο Μπράντο ξεπέρασε τα όρια κάνοντας στη Λόρεν ένα ανεπιθύμητο μασάζ πλάτης. Του είπε γρήγορα: «Μην το κάνεις αυτό, δεν μου αρέσει». Αλλά ο Μπράντο αγνόησε τα όρια της και επανέλαβε την ίδια συμπεριφορά κατά την πρώτη του σκηνή μαζί. Αυτή τη φορά η Λόρεν αντέδρασε με θυμό, γυρίζοντας προς το μέρος του με μια σκοτεινή έκφραση και απειλώντας να τον χαστούκίσει αν την ξανααγγίξει ποτέ. Ο Μπράντο, έκπληκτος από την αντίστασή της, προσπάθησε ξανά να αρπάξει τη Λόρεν, αλλά εκείνη ούρλιαζε μέχρι που την άφησε, φέρνοντάς τον σε δύσκολη θέση και ταπεινώνοντάς τον μπροστά στο συνεργείο. Παρά τη σοβαρότητα της κατάστασης, κανείς στο πλατό δεν παρενέβη. Η κουλτούρα της εποχής επέτρεπε στους άνδρες ηθοποιούς να συμπεριφέρονται ακατάλληλα στις γυναίκες συναδέλφους τους χωρίς φόβο για συνέπειες. Αν και ο Μπράντο απέφυγε να αγγίξει ξανά τη Λόρεν χωρίς άδεια, η σκληρή συμπεριφορά του δεν σταμάτησε. Άρχισε να κάνει υποτιμητικά σχόλια πίσω από την πλάτη της, ισχυριζόμενος ότι η αναπνοή της μύριζε απέσια από την υπερβολική κατανάλωση ιταλικού φαγητού, ακόμη και συγκρίνοντάς την με αυτή ενός δεινόσαυρου. Η παιδική ανάγκη του Μπράντο να εκδικηθεί την απόρριψη της Λόρεν επέμενε σε όλες τις σκηνές φιλιού τους. Στην πρώτη τους λήψη, τις ψιθύρισε στη μέση της σκηνής, δείχνοντας ηρωνικά μεγάλες ανύπαρκτες τρίχες που φύτρωναν από τη μύτη της, προσπαθώντας προφανώς να την ντροπιάσει. Η Λόρεν, απελπισμένη, εμπιστεύτηκε το συναίσθημα στο συνεργείο, ελπίζοντας για υποστήριξη, αλλά ανταυτού την ανάγκασαν να επαναλάβει τη σκηνή ξανά και ξανά. Οι ατάκες του Μπράντο ήταν προφανώς ένας τρόπος να πάρει εκδίκηση για την επιμονή της Λόρεν. Η τελευταία προσβολή ήρθε κατά τη διάρκεια της τελευταίας σκηνής φιλιού τους, στην οποία ο Μπράντο το παράκανε. Δάγκωσε το κάτω χείλος της Λόρεν τόσο δυνατά που μάτωσε.
η συμπεριφορά του δεν ήταν μόνο πληγωτική, αλλά και αντιεπαγγελματική, αντανακλώντας τον πληγωμένο εγωισμό του, αφότου εκείνη είχε απορρίψει τις ρομαντικές του προτάσεις. Η σκληρότητα του Μπράντο απέναντι στη Λόρεν αποκάλυψε μια άσχημη πλευρά του ηθοποιού, ο οποίος δεν μπορούσε να διαχειριστεί την απόρριψη. Παρόλα αυτά, η Λόρεν στάθηκε απέναντι στον Μπράντο και αρνήθηκε να αφήσει τη συμπεριφορά του να μειώσει τον επαγγελματισμό της. Τι πραγματικά συνέβη μεταξύ του Τόμ Σέλεκ και της Σοφία Λόρεν? Ο Τόμ Σέλεκ είναι από καιρό ένας δημοφιλής καρδιοκατακτητής του Χόλιγουντ, ο οποίος έγινε διάσημος τη δεκαετία του 1980 και μάγεψε το κοινό με τη γοητεία του. Με την αυξανόμενη δημοτικότητά του, αυξήθηκε και το δημόσιο ενδιαφέρον για την ιδιωτική του ζωή. Σήμερα, στα 79 του χρόνια και πρωταγωνιστής στην ταινία Blue Bloods, ο Τόμ είναι παντρεμένος με τη δεύτερη σύζυγό του, Τζίλι Μακ, από το 1983 και η ιστορία αγάπης τους έχει γίνει μια ιστορία του Χόλιγουντ από μόνη της. Ωστόσο, η σχέση τους δεν έλειψε από κουτσομπολιά. Στα τέλη της δεκαετίας του 1980, ο γάμος του ζευγαριού έγινε αντικείμενο δημόσιων εικασιών όταν η Σοφία Λόρεν, η εκπληκτική Ιταλίδα ηθοποιός, μετακόμισε στο διπλανό σπίτι. Φήμες για απιστία άρχισαν να κυκλοφορούν, ρίχνοντας σκιά στην κατά τα άλλα ιδιωτική ζωή του Τόμ και της Τζίλι. Εκείνη την εποχή, μετά τη γέννηση της κόρης τους Χάνα, το 1988, ο Τόμ και η Τζίλι είχαν εγκατασταθεί σε μια πιο ήσυχη ζωή. Μετακόμισαν σε ένα ράντσο 65 στρεμμάτων στην κομιτεία Βεντούρα της Καλιφόρνια, που κάποτε ανήκε στον Ντιν Μάρτιν. Εκεί υιοθέτησαν έναν ειρηνικό τρόπο ζωής, με τον Τόμ να περιγράφει συχνά τις χαρές της ζωής στο ράντσο, να φροντίζει τα λουλούδια, να περιπολεί τη γη με το ATV του και να απολαμβάνει τον πιο αργό ρυθμό μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Ωστόσο, η ζωή στο ράντσο έγινε το επίκεντρο της δημόσιας προσοχής όταν η Λόρεν και ο εκλειπών σύζυγός της, παραγωγός ταινιών Κάρλο Πόντι, αγόρασαν ένα οικόπεδο 40 στρεμμάτων δίπλα. Ενώ η έκταση των αλληλεπιδράσεών τους παραμένει άγνωστη, αυτό ήταν αρκετό για να πυροδοτήσει φήμες. Αργότερα, ο Τόμας τιεύτηκε ότι η σύζυγός του είχε δώσει την άδεια να είναι άπιστος, αλλά υπό πολύ συγκεκριμένες συνθήκες. Σε μια χιουμοριστική συνέντευξη εξήγησε ότι η έγκριση της Τζίλι θα ερχόταν μόνο αν η συνάντηση γινόταν υπό τις κατάλληλες συνθήκες. «Αν ήμουν καθοδόν προς το Home Depot», είπε, και η Σοφία στεκόταν στην είσοδο του σπιτιού της με την μπουρνούζη της και έλεγε ακριβώς αυτά τα λόγια. «Τομάσο, θα ήθελες έναν καπουτσίνο, τότε θα μπορούσα να μπω μέσα», πρόσθεσε γελώντας. Αλλά αυτό δεν συνέβη ποτέ και πούλησε το ακίνητο. Η Σοφία τελικά έφυγε από την Καλιφόρνια και έβγαλε το ράντσο προς πώληση, όπου αργότερα αγοράστηκε από τον ηθοποιό Τζέιμι Φόξ.